και ως Αγίας και μεγάλης της Σαρακοστής. Το σημερινό ευαγγελί του ανάγκου ακούσαμε μεταξύ άλλων ότι απαραίτητη προϋπόθεση για να συγχωρεθούν οι αμαρτίες μας είναι να συγχωρούμε και εμείς όσους μας έφτεξαν. Η συγχώρηση είναι εντολή του Χριστού. Συνηθίζεται μάλιστα σήμερα το απόγευμα στο πρώτο κατανυκτικό εσπερινό που λέγεται και ο εσπερινός της συγχωρήσεως να συγχωρούνται μεταξύ τους οι χριστιανοί ώστε να ξεκινήσουν ανάλαφρη την πνευματική τους άθληση. Πώς όμως θα μπορέσουμε ειλικρινά να συγχωρέσουμε? Βοηθούμαστε να συγχωρούμε αν θυμόμαστε πρώτα-πρώτα τον χρυσό κανόνα που διατύπωσε ο Κύριος. Όλα όσα θέλετε να σας κάνουν οι άνθρωποι, τα ίδια να κάνετε και εσείς σε αυτούς. Εμείς όταν φταίμε στους άλλους θέλουμε να μας συγχωρούν. Πόσο χαιρόμαστε με όσους μας δείχνουν ειλικρινή ανεξικακία. Λοιπόν, το ίδιο να κάνουμε και εμείς. Μα αν αυτός μας αδείξε, δεν δείχνει ίχνος μετανοίας, πώς θα το συγχωρέσουμε? Τότε ας θυμόμαστε τα λόγια του Κυρίου που ακούσαμε σήμερα. Αν συγχωρείτε, θα συγχωρηθείτε. Αν δεν συγχωρηθείτε, δεν θα συγχωρηθείτε. Δηλαδή είναι σαν να μας λέει, δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος να μπει τέλειος από τον Θεό, παρά να το δείξετε κι εσείς έλεος ανθρώπους σας, να τους συγχωρέσετε σε όσους σας έφτεξαν. Επομένως, αν συγχωρούμε με όλη μας την καρδιά, για να συγχωρεθούμε και εμείς. Αν κρατάμε κακία, με τι πρόσωπο θα σταθούμε στην προσευχή μας μπροστά στο Θεό? Με τι θάρρος θα ζητήσουμε συγχώρεση για τις αμαρτίες μας? Πώς θα πούμε «Κι άφεση μη το φελήματα ημών, ως και ημείς αρφή εφυλέτης ημών, αφού δεν έχουμε συγχώρηση»? Μεγάλη ενίσχυση στο να συγχωρούμε, να δίνουμε ανάλογα τέτοια παραδείγματα. Ο Άγιος Πρωτομάρτης Στέφανος, ο Αρχιδιάκονος, συγχώρεσε τους Ιουδαίους που τον λιθοβολούσαν. Αν τηλεφώνουν πάντα χτυπήματα από τις πέτρες που του έριχναν και έβλεπε τα μανιασμένα πρόσωπά τους, γονάτισε και με θερμή κραυγή. Προσευχήθηκε στο Θεό να μην τους καταλαγήσει αυτή την αμαρτία. Ο Άγιος Νεκτάριος, επίσκοπος Μεταπόλεως, συκοφαντήθηκε και διώχθηκε τελείως άδικα. Όπου πήγαινε τον ακολουθούσε η κακή φήμη, συναντούσε παντού την αποκυψία και την απόρριψη, και όμως συγχώρεσε τους κοπάδες του. Γι' αυτό και ο Θεός τον δόξασε τόσο πολύ. Το τέλειο όμως υπόδειγμα ανεξικακίας είναι ο Κύριος, που συγχώρεσε τους σταυρωτές του, καρφωμένος πάνω στο σταυρό τους Ιουδαίους, που τόσο είχε αγαπήσει και μεγεθύσει. Μέσα σε πληθούς πόνους και νοάφηκε τη σύμπλη και τους επεχούς και εκτόρτευσε εναντίον του. Ανέπεψε θερμή προσευχή. Πάτε άφεσ' αυτή σου γαρίδαση τι ποιούσι. Ο αναμάρτητος Υιός του Θεού αδικήθηκε μέχρι θανάτου και συγχώρεσε. Εμείς όμως οι αμαρτωλοί δεν θα συγχωρέσουμε για συγκρίτως μικρότερες αδικίες. Ας προσθέσουμε και ένα τρίτο όπλο, τη θερμή προσευχή, για εκείνον που μας έκανε κακό, διότι κάποιες φορές είναι πολύ δύσκολο να συγχωρήσουμε. Ο εγωισμός ορίεται, ο διάβολος μεγαλοποιεί μέσα μας την αδικία, εξάπτει το πάθος εκδικήσεως, τότε η ψυχή παλεύει μέσα μας. Ας καταφύγουμε λοιπόν στην προσευχή, ας ζητούμε τη βοήθεια της παντοδύναμης Θείας Χάριτος. Κύριε, θέλω να συγχωρέσω, δώσ' μου τη δύναμη να συγχωρήσω. Νίκησε εσύ την κακία μου. Ας επιμένουμε στην προσευχή, ας αγκαλιάζουμε τον εσταυρωμένο, ας σπαζόμαστε τις πληγές των αφράντων χειρών και ποδών του
και άστο παρακαλούμε εις δυνατόν και με δάκρυα να μας δώσει την αρετή της νεξικακία και θα μας τη δώσει. Διότι ο Κύριος κι αν κάποτε αγεί πάντοτε επισκέπτεται όσους επίμεναν εκδητούν το πρόσωπό του. Αδελφοί, αύριο ξεκινά η μεγάλη Τεσσαρακοστή. Ας πορευθούμε με τα μάτια σταμένα προς τη μεγάλη Παρασκευή προς τον Γολγοθά. Επάνω σε εκείνον τον λόγο στήθηκε ο Σταυρός του Κυρίου, το σύμβολο της ματωμένης νεξικακίας του Θεού. Ας ακολουθήσουμε το Πανάγιον παράδειγμά του. Ας σταυρωθούμε μαζί με τον γλυκύτατο νυμφίο της ψυχής μας. Ας σταυρώσουμε τα πάθη μας, μάλιστα το πάθος της μυσικακίας και εκρηκήσεως. Όποιος αγωνίζεται να συγχωρεί, αυτός θα γνωρίσει τη δύναμη του Σταυρού. Όποιος συγχωρεί, αυτός θα νιώσει βαθιά τη χαρά της Αναστάσεως. Όποιος συγχωρεί, αυτός αγγίζει την αγιότητα. Γίνεται θεϊκός άνθρωπος, γι' αυτό έχει ετοιμάσει ο εσταυρωμένος και αναστάς Κύριος την ανέκπραστη μακαριότητα του Παραδείσου. Thank you.